Υδροχόοι μου, είστε έτοιμοι να κατακτήσετε τον κόσμο. Ο Άρης εδώ, ο οποίος είναι στο ζυγό και κάνει μια πολύ ωραία όψη και επηρεάζει εσάς που είστε γεννημένοι τρίτο δεκαήμερο, είναι κάτι ιδανικό, μπορείτε να κάνετε σχέδια. Βέβαια, αυτό τον καιρό μου δείχνει με το Δία ότι κάνετε σχέδια τα οποία είναι λίγο υπερβολικά. Και αν είστε γεννημένοι πρώτη μέρα, λέμε σως τις άλλες μέρες. Όμως, τα πράγματα βελτιώνονται στα οικονομικά, σαν να θα πάρετε κάποια λεφτά, ταξίδια, σπουδές, νομικές υποθέσεις. Απλώς μην πιέζετε τις ημέρες αυτές και κάνετε έξοδα ή ένα νομικό διαδικαστικό θέμα. Αποφύγετε να το υπογράψετε σήμερα. Σε 2-3 μέρες θα είναι καλύτερα τα πράγματα. Τα οικονομικά, κάποιες υποχρεώσεις έρχονται. Όμως εσείς που είστε γεννημένοι πρώτη μέρα, το λέμε κάθε μέρα 22-23, προσέχετε. Παρόλα αυτά κάνετε μία αλλαγή η οποία είναι θεαματική και η οποία σας ταιριάζει, και ένας Αφροδίτης. Και μια Αφροδίτη απέναντι από το ζώδιό σας κάνει ό,τι μπορεί για να σας φέρει πιο κοντά στα αγαπημένα σας πρόσωπα.